14 Αυγούστου, Μονοπάτι, Παναγιάς, Κυραψηλής, Κάλυμνος, 2023. Ο Ισπερινός ξεκίνησε, χτυπάνε οι καμπάνες, ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Κοιτάξτε το τοπίο, μες στα γκρέμια, φανταστικό. Αξίζει. Να την εκκλησία, μες στο βουνό κυριολεκτικά. Φανταστικό μονοπάτι, παιδιά. Πολύ εύκολο. Μονοπατάρα, όχι μονοπάτι. Δείτε εδώ. Εντάξει, αγάπη, όλα καλά. Μια χαρά, Τέλεια, τέλεια. Πώς είμαστε? Φτάσαμε στο μοναστήρι. Είναι όλοι καλά. Δώστε χαιρετισμούς, δεν τους έχω δει. Και να τους έχω δει δεν θα τους έχω γνωρίσει βέβαια. Μάλλον γι' αυτό δεν τους έχω γνωρίσει. Αγάπη, φτάσαμε. Καλά είναι, δώστε. Παιδιά, φανταστικά. Αξίζει. Κάλυμνος, Κάλυμνος. Στο μοναστήρι. Εκεί πάνω, Πάμε και πάνω. Ο Άγιος. Ποιος? Ο Άγιος Αλέξης. Εσύ είσαι τυχερό κοριτσάκι. Έχει εδώ σπήλαιο. Είσαι σίγουρη ότι χωρά. Παιδιά, εδώ τώρα μπαίνουμε στη σπηλιά. Έχει κεράκι εδώ μέσα. Δηλαδή. Έλα και εσύ, έλα. Αλλά είναι φανταστικά. Αυτό που βλέπετε εδώ μέσα είναι νερό. Αυτό εδώ. Και εκεί είναι το χέρι της Παναγίας. Για να βγάλουμε το αυτό πρέπει να είναι με φακό και να κάνουμε το φωτογραφία. Νομίζω αυτό είναι αυτό. Παιδιά, το νερό πήγαινε μέσα από τη σπηλιά, σταλαχτίδες, έχει και φως, αλλά δεν δουλεύει τώρα. Φανταστικά. Πού είναι το χέρι της Παναγίας? Εδώ στο βράχο. Αυτό εδώ. Εδώ. Φανταστικά, έτσι. Είδε το σπήλαιο, νερό, το χέρι της Παναγίας. Παναγία Κυραψηλή. Πάμε τώρα να βγούμε από το σπήλαιο. Ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Εντάξει. Έτσι σιγά σιγά κατέβα. Μπράβο. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Βάλε φωτό. Πάμε. Θέλει να πει ο κύριος.
Όχι. Τέλεια. Τέλεια. Περιμένετε ένα λεπτό, συγγνώμη, να περάσω. Κοριτσάρα, σιγά σιγά.